είναι στήλο στο βίντεο. Μας ξέρει ένα φράγμα εδώ πέρα, ένα μπλόκο. Ήθελαν τα μουνόπανα να μας διακόψουν να μην περάσουμε, αλλά τους πήγαμε γαμιώντας, φίλε. Γιατί εμείς θα περάσουμε τώρα. Κοίτα, κλείσει. Όχι, απλά δεν κλείσει. Σουκάρα forever. Ναι, αργά. Αργά. Έχουμε κλείσει 90 μοίρες. Δεξιά τις ρόδες, δεξιά έτσι.